Γεια σας. Απόψε θα μιλήσουμε για το μύθο της Μαύρης Θάλασσας. Ο Εύξηνος Πόντος. Η Μαύρη Θάλασσα είναι εσωτερική θάλασσα μεταξύ της νοτιοανατολικής Ευρώπης και της Μικράς Ασίας. Ο όρος Μαύρη Θάλασσα δεν εντοπίζεται σε ημερομηνία. Νωρίτερα του 12ου αιώνα, ο Στράβων αναφέρει προς την αρχαιότητα. Ο Εύξηνος Πόντος συχνά αποκαλείται απλά Πόντος, δηλαδή θάλασσα. Ο Ηρόδοτος ωστόσο, κάποια στιγμή στο έργο του, χρησιμοποιεί εναλλακτικά τους όρους Ερυθρά θάλασσα και Νότιος θάλασσα. Η ελληνορωμαϊκή παράδοση αναφέρεται στη Μαύρη Θάλασσα αποκλειστικά ως Εύξηνο Πόντο, δηλαδή φιλόξενη θάλασσα. Ο όρος αποτελεί εφημισμό που αντικατέστησε το πρώτερο όρο Άξινος Πόντος, δηλαδή αφιλόξενη θάλασσα, τον οποίον πρωτοσυναντάμε στο Πίνδαρο αρχές του 5ου αιώνα π.Χ. Ο Στράβων πιστεύει πως ο Εύξηνος Πόντος αποκαλείται ο αφιλόξενος προ της ελληνικής απικιοποίησης, αφενός γιατί η διάπλευσή του ήταν δύσκολη και αφετέρου διότι οι ακτές του κατοικούνταν από άγριες φυλές και πως το όνομα άλλαξε σε φιλόξενος, αφού οι Μιλήσιοι απίκησαν την περιοχή καθιστώντας την μέρος του ελληνικού πολιτισμού. Ο κατακλυσμός, ο Νόε, ο Δευκαλίωνος και το έπος του Γκιλκαμές είναι γεγονός ότι σε κάθε σχεδόν πολιτισμό που εμφανίστηκε ποτέ στη γη υπάρχει ένας θρύλος για ένα κατακλυσμό που συνέβη στα παλιά εκείνα χρόνια και ξεκλήρεσε την οικουμένη. Οι λεπτομέρειες ποικίλουν, αλλά η βασική πλοκή παραμένει η ίδια. Η πλημμύρα εμφανίζει τους πάντες εκτός από λίγους εκλεκτούς. Η βίαιη πλημμύρα που εξαφανίζει λοιπόν οργανωμένες κοινωνίες διεπερνά τη μυθολογία εκατοντάδων κυριολεκτικά πολιτισμών. Από τη Μέση Ανατολή και την Αμερική μέχρι την Ινδία, την Κίνα και την Νότια Ασία, για να αναφέρουμε μερικά μόνο. Οι ακαδημαϊκοί έχουν μάλιστα εντοπίσει στις αναρρύθμιτους μύθους ομοιότητες που δεν μπορούν να αγνοηθούν. Μελετώντας περισσότερες από 200 αντίστοιχες ιστορίες κατακλυσμού, ο ερευνητής Τζέιμις Πέρλοφ παρατήρησε ότι η ιδέα της πλανητικής πλημμύρας παρατηρείται στο 95% των λαϊκών παραδόσεων. Οι άνθρωποι σώζονται με βοήθεια καραβιού στο 70% εξ αυτών, ενώ στο 57% οι επιζώντες βρίσκουν κατασφύγιο επάνω στο βουνό. Βέβαια, η πιο προβεβλημένη ιστορία δεν είναι άλλη από τη βιβλική αναφορά στο Νόε και την κύβωτό του, με τη θεϊκή μήνυ να αναγνωρίζει τη φαυλότητα της ανθρωπότητας και να αποφασίζει να καταστρέψει όλη την πλάση, χαρίζοντας τη ζωή στον Νόε, την οικογένειά του και τα ζώα που επιβίωσαν μέσω της κυβωτού, για να ανασυστήσουν τη ζωή στον πλανήτη. Ακόμα παλιότερα από το θρύλο της βιβλικής γένεσης είναι το βαβυλωνιακό έπος του Γκιλκαμές. Η ιστορία ενός βασιλιά δηλαδή που ξεκινά ένα συναρπαστικό ταξίδι για να βρει το μυστικό της αθανασίας. Όταν και συναντά στο διάβα του τον Ουτναπιστήμ που είχε επιβιώσει από το κατακλυσμό, που στάλθηκε στη γη από τους θεούς, προειδοποιούμενος από τον Έλκ, το θεό του νερού, ο Ουτναπιστήμ κατασκεύασε ένα καράβι και έσωσε έτσι οικείους και φίλους, καθώς και ζώα, τεχνίτες και πολύτιμα μέταλλα. Οι αρχαίοι Έλληνες, κατόπιν οι Ρωμαίοι, μεγάλωναν με το μύθο του Δευκαλίωνα και της Πύρας, οι οποίοι έσωσαν ό,τι άξιζε να σωθεί από τη μανία του Δία που στράφηκε κατά της ανθρώπινης διαφθοράς.
Ιρλανδικές λαϊκές παραδόσεις κάνουν λόγο για τη βασίλισσα Καίσαρα και για την αυλή της, που αρμένιζαν για 7 ολόκληρα χρόνια για να αποφύγουν το πνιγμό, όταν οι ωκεανοί κατάκλυσαν τη χώρα της. Και βέβαια, οι πρώτοι Ευρωπαίοι εξερευνητές της Αμερικής δεν θα μπορούσαν να μείνουν με το στόμα ανοιχτό όταν άκουσαν τους αντίστοιχους θρύλους των Ινδιάνων, που παρά ήταν κοντά στο βιβλικό χρονικό του Νόε, κάνοντας το ισπανικό ιερατείο να οσμίζεται δράση του σατανά. Θεώρησαν δηλαδή ότι ο διάολος είχε φυτέψει στο μυαλό των γηγενών τέτοιες ιστορίες για να τους μπερδέψει και να χάσουν το δρόμο τους. Τι σχέση όμως μπορεί να έχει η Μαύρη Θάλασσα με τους μύθους του κατακλυσμού? Πολύ στενή, εάν πιστέψουμε τη θεωρία. Οι γεωλόγοι William Ryan και Walter Pittman του Πανεπιστημίου Κολούμπια διερωτήθηκαν λοιπόν στα τέλη της δεκαετίας του 1990 τι μπορεί να εξηγήσει τη σχεδόν οικουμενική επικράτηση του μύθου του κατακλυσμού. Τι υποστηρίζουν? Ότι καθώς η εποχή των παγετώνων έφτανε στο τέλος της και οι παγωμένοι όγκοι έλειωναν, ένα τείχος νερού ξεχύθηκε από τη Μεσόγειο στη Μαύρη Θάλασσα. Στην εποχή των παγετώνων λοιπόν ισχυρίζονται οι δύο επιστήμονες. Ο Εύξηνος Πόντος ήταν μία απομονωμένη λίμνη που περιβαλλόταν από έφορα εδάφη. Κάπου 12.000 χρόνια πριν, κοντά στο τέλος της εποχής των παγετώνων, η θερμοκρασία της γης άρχισε να αυξάνει, με τεράστια κομμάτια πάγου που κάλυπταν όλο το βόρειο ημισφαίριο να λιώνουν προοδευτικά. Ως αποτέλεσμα, οι θάλασσες γέμιζαν νερό. Φτάνοντας στα 7.000 χρόνια πριν, η επιφάνεια της Μεσογείου διωγγώθηκε με το παραπανήσιο θαλάσσιο νερό να βρίσκει διέξοδος προς τα βόρεια στο μέρος που είναι σήμερα η Τουρκία. Το διοχετευμένο λοιπόν μέσω των στενών του Βοσπόρου νερό τύπησε τη Μαύρη Θάλασσα με ορμή 200 φορές παραπάνω από τη μανία των καταρακτών του Νιαγάρα. Η στάθμη της πάλε ποτέ λίμνης ανέβαινε κατά 15 εκατοστά την ημέρα, με τα πρώτα εδάφη να χάνονται για πάντα κάτω από το νερό. Καταγεγραμμένη στη μνήμη των κατατρομαγμένων επιζώντων, η ιστορία της πλημμύρας πρέπει να πέρασε στις επόμενες γενιές, με το χρόνο να προσθέτει και να αφαιρεί χαρακτηριστικά, καταλήγοντας τελικά στο μύθο του Νόεν και τις άλλες παραδόσεις της Μέσης Ανατολής. Αυτό τουλάχιστον ισχυρίζεται η ερευνητική υπόθεση. Η αναζήτηση. Ο θαλάσσιος βιολόγος Bob Barland χθενίζει το πυθμένα της Μαύρης Θάλασσας αναζητώντας απομεινάρια αρχαίων οικισμών, γεγονός που θα επιβεβαιώσει την υπόθεση ότι μία κατακλυσμιαία πλημμύρα χτύπησε την περιοχή 7.000 χρόνια πριν, η οποία έμελε να αλλάξει το τοπίο καθοριστικά και να οδηγήσει προοδευτικά στην ανάπτυξη του μύθου του Νόε. Αν η υπόθεση έχει έρισμα στην πραγματικότητα, τότε οι ίχνοι ανθρώπινης δράσης πρέπει να κοίτονται στο βυθό του Εύξηνου Πόντου. Και αυτό ακριβώς έδειξε η αποστολή του 1998, παρουσιάζοντας μία σειρά από ενδείξεις που προδίδουν ανθρώπινη δραστηριότητα. Η ερευνητική αποστολή του ίδιου του Μπάλαρτ του 1999 αποκάλυψε μία υποθάλασσα, μία κοιλάδα ποταμού, αλλά και μία αρχαία ακτογραμμή, στην οποία βρέθηκαν ταυτοχρόνως απολιθωμένα κελύφη από μαλάκια, τόσο της θάλασσας όσο και του γλυκού νερού. Την ίδια ώρα που η χρονολόγηση του άνθρακα φαίνεται να υποστηρίζει τη θεωρία της λίμνης, που κατακλείστηκε από θαλασσινό νερό 7.000 χρόνια πριν. Ταυτοχρόνως εντοπίστηκε και η εποχή του λίθου και των πρώιμων εργαλείων. Οι έρευνες συνεχίζονται πλέον, περνώντας το επόμενο επίπεδο. Ο Μπάλαρτ και η ομάδα του
χρησιμοποιούν σόναρ και τηλεκατευθυνόμενα οχήματα, χτενίζοντας τη Μαύρη Θάλασσα για ίχνη ανθρώπινης δράσης, όπως κτίρια, καράβια και κεραμικά. Την ώρα λοιπόν που φτάνουμε όλο ένα και κοντύτερα στο να καταλήξουμε εάν έγινε πράγματι οικουμενικός κατακλυσμός στη γη, αντιμετωπίζουμε το ενδεχόμενο μελλοντικών κολοσιαίων πλημμυρών. Οι καταστροφικές πλημμύρες απειλούν σήμερα τη ζωή 1 δισεκατομμυρίων ανθρώπων. Με το ΙΕ να εκτιμά ότι ο αριθμός θα ανέρθει στα 2 δισεκατομμύρια μέχρι το 2050. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή